στην Ήπειρο, στο νομό Ιαννίνων, 44 χιλιόμετρα από την πρωτεύουσα του νομού. Εκεί που θα συναντήσουμε δύο γιαγιάδες που θα μας ιστορίσουν τη ζωή τους στο χωριό και που θα μάθουμε ότι είναι και τόπος καταγωγής των μεγάλων μουσικών μας, των Χαλκιάδων. Μέσα από την πλούσια και παρθένα βλάση που χαρακτηρίζει τον Δήμο Μολοσσών, ανακαλύψαμε το φωτεινό. Η απογευματινή μας βόλτα στο χωριό ξεκινάει. Πόσα χρόνια ζείτε εδώ στο χωριό? 50 χρόνια έχω εδώ. 1957 ήρθα. Πώς ήταν έτσι τα χρόνια, δύσκολα? Δύσκολα χρόνια ήταν και δύσκολα είναι για μας που ζήσαμε εδώ, δύσκολα ζήσαμε. Κάναμε μια ζωή χωριάτικη και ζούμε ακόμα σε αυτή τη ζωή. Πρόβατα είχαμε, γύρια είχαμε, αγελάδες είχαμε, γουρούνια, μανάρια κάναμε, κουτούλες, γάιδαρο είχαμε. Με αυτά που ζουν ο κόσμος στα χωριά αυτά είχαμε. Δουλεύουμε τα χωράφια μας. Καλαμπόκια, σιτάρια, βρώμες, κρυθάρια. Τα μποστανκά μας αυτά που βάζουμε και τρώμε συνέχεια. Αυτά κάνουμε. Δεν θέλατε όμως να φύγετε από το χωριό, από το φωτεινό? Όχι, δεν θέλαμε να φύγουμε. Καταρχήν τότε τα χρόνια εκείνα που ήρθα εγώ εδώ είχε και κόσμο το χωριό. Ήταν κόσμος. Εγώ βρήκα εδώ καμιά 50 άτομα, πρέπει να βρήκα εδώ εκτός του συνοικισμού. Βρήκα, ναι. Και παιδιά στο σχολείο ήτανε. Τα παιχνίδια που κάναμε τα παιδιά εδώ, γεμάτο η πλατεία ήταν γεμάτη παιδιά. Τότε η πλατεία δεν ήταν έτσι σε αυτή τη στήλη. Αυτό ήταν σε αυτή τη στήλη. Ένα γύρο. Αυτά δεν είχαμε τότε. Σιγά σιγά τα φτιάξαμε. Για Κωνσταντίνα, τώρα πόσοι κάτοικοι είναι εδώ στο χωριό? Πόσοι είστε μόνιμοι? Είμαστε 7 άτομα. 7 άτομα? 7 άτομα, τι θέλεις περισσότερο? Όχι, δεν θέλεις περισσότερο. Το χειμώνα μένουμε μόνο εμείς. Εγώ, ο σύζυγός μου και η κόρη μου. 3 άτομα είμαστε. Το χωριό μας είναι καλό. Έχουμε νερά που δεν έχει κανένα χωριό του θησαυρό που έχουμε εμείς. Αλλά δυστυχώς δεν μπορούσε να κρατήσει κανέναν όμως. Δεν θα καθόταν ο κόσμος για το νεράκι να κάνω από ο Θεός. Και γι' αυτό φύγανε νέοι και δεν γύρισε κανένας πίσω. Η τοποθεσία λοιπόν εδώ που είμαστε ονομάζεται Μπριζάκος. Πώς πήρε όμως το όνομά του? Η τοποθεσία πήρε το όνομά της από τα νερά τα οποία πηγάζουν σε αυτό εδώ το σημείο. Έχει μια οργιώδη βλάστηση, όπως γενικά ο Δήμος Μολοσσών, και πιστεύω ότι η περιοχή ενδείκνυται για φυσιολάτρες, για περίπατο, γενικά για ανθρώπους οι οποίοι αγαπάνε τη φύση. Σε αυτόν εδώ το χώρο γίνεται ένα ημερήσιο πανηγύρι στις 16 Αυγούστου της Κινήσεως της Θεοτόκου, παραδοσιακό, με γιαχνιά. Έρχονται από τα γύρω χωριά οι κάτοικοι, είναι δωρεάν το φαγητό κάτω από το νήσιο των Πλατάνων, στα τρεχούμενα νερά. Στο μέρος που καθόμαστε τώρα παίζουν τα όργανα. Και από εδώ, από όσο γνωρίζω, κατάγονται και οι Χαλκιάδες, οι γνωστοί. Ναι. Είναι ο γενέθλιος τόπος της οικογένειας των Χαλκιάδων. Είναι 5 αδέρφια. Εδώ έχουν γεννηθεί τα 4 από τα 5. Το 1915 με την κατολίσθηση του χωριού μετήκησαν στα διπλανά χωριά, στη Γρανιτσοπούλα και στο Δεσποτικό. Μάλιστα, και